ο λαογραφικός όμιλος Λάζαρος και Μανώλης Χνάρης σας προσκαλεί στην καθιερωμένη γιορτή Τσικουδιάς στον Καράβολα, Κυριακή 5 Οκτωβρίου, έναρξη 4, είσοδος ελεύθερη, με τη μουσική των σπουδαίων καλλιτεχνών Αντώνη Κόκκινου, Αλέξανδρο Παπαδάκη, Γιώργου Αλεξανδονάκη, Δημήτρη και Μιχάλη Κουνάλη. Παρουσιάζουν Εύη Παπαδάκη και Αλέξης Γεωργούλης, με τη συμμετοχή του χορευτικού συγκροτήματος του λαογραφικού ομίλου Λάζαρος και Μανώλης Χνάρης. Συνδιοργάνωση Περιφέρεια Κρήτης και Δήμος Ηρακλείου. Μία ξεχωριστή βραδιά αφιερωμένη στο φιλανθρωπικό έργο της Ηλιαχτίδας. Εσύ θα λείπεις?